Θα παρακαλούσα τώρα να έρθει στο βήμα το τιμόμενο πρόσωπο της σημερινής εκδήλωσης, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας και πρώην υπουργό. Αγαπητέ Λάζαρε, πρέπει να σου πω ότι τέτοια εκδήλωση στην Αθήνα δύσκολα την κάνουμε. Και θέλω να πω κάτι στον φίλο τον Δάνη. Δάνη, Μακεδόνας είμαι. Απ' τη Φλόρινα είμαι στο Παμίδιο, έτσι. Κυρίες και κύριοι, πραγματικά μιλάμε πάρα πολύ εντυπωσιασμένος από την προσέλευση του κόσμου εδώ σήμερα. Αυτό το οποίο βλέπω εδώ είναι μήνυμα νίκης. Αν θέλουν εκλογές και αν μας πάνε σε εκλογές, με τέτοιες συγκεντρώσεις και με τέτοια ομοψυχία, τις εκλογές θα τις κερδίσουμε. Και θα σας πω όσο μπορώ πιο περιεκτικά και σύντομα και το γιατί πρέπει να τις κερδίσουμε και το γιατί είναι κρίσιμο να τις κερδίσουμε. Η πολιτική, η πολιτική μακροβιότητα δηλαδή, πρέπει να κρινόμαστε εκ του αποτελέσματος. Το αποτέλεσμα είναι που πρέπει να κρίνει έναν πολιτικό. Και ο λαός βάζει το αποτελέσμα στην κάλπη να αποφασίζει εάν πρέπει να του ανανεώσει την εντολή ή όχι. Επειδή εμείς εδώ στην πατρίδα μας ξεχνάμε πάρα πολύ γρήγορα, δεν είναι, ξέρετε, σημάδι και γνώρισμα της παρούσης εποχής των Ελλήνων, το είχαμε από πάντα. Ο Πλάτωνας στον Τίμεο έχει μία σκηνή όπου διηγείται ο εγγονός του Σόλωνος στον Τίμεο το ότι ο Σόλων είχε πάει σε έναν αρχαίο ναό στην πόλη Σαΐς της Αιγύπτου και μίλαγε με έναν Αιγύπτιο ιερέα που του είπε την εξής φράση: «Ω Έλληνες, αΐ παίδεσαιστε, εσείς οι Έλληνες είστε πάοτε παιδιά, για τα ξεχνάτε όλα γρήγορα». Ναι, Δάνη, είναι δύσκολα τα πράγματα και γίνονται και λάθη και κάποιοι υπουργοί κακώς έχουν τις πόρτες κλειστές, θα πω αυτά συνέχεια. Αλλά θέλω, κυρίες και κύριοι, με δικαιοσύνη, να σκεφτείτε πού ήταν η Ελλάδα την ημέρα που πήρε την εξουσία ο Αντώνης Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία. Έστω, και θα συγκυβεύω τον Πασόκ, και λέω έστω, γιατί να είστε βέβαιοι, ότι αν ο Σαμαράς κυβερνούσε μόνος του, θα μπορούσε να έχει κάνει τα διπλάσια και να είχαμε βγει πολύ πιο γρήγορα στις αγορές και να είχαμε βγει από το λιμόνιο πολύ πιο γρήγορα. Δεν ξέρετε σε πόσα πράγματα βάζει φρένα το Πασόκ και δεν επιτρέπει να γίνονται οι μετακινήσεις. Όμως πού ήταν η Ελλάδα τότε? 3.600 μονάδες ήταν τα spreads. Φτάσαμε στο χαμηλότερο, του 1470. Και αν δεν είχαμε την προεδρική εκλογή να δημιουργία στάθεια στις αγορές, θα ήμασταν ακόμα πιο κάτω σήμερα. Εάν σας έλεγα την πρώτη μέρα που πήραμε την εξουσία, βάζετε στίχημα το δεξιά σχέδιο την άλλη εβδομάδα θα έχουμε ευρώ. Δεν το βάζατε. Κανείς δεν το βάζε. Γιατί κανείς μας δεν ήξερε αν η Ελλάδα θα ήταν στην Ευρωζώνη, αν η Ελλάδα θα ήταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση μετά από μια εβδομάδα. Ξέρετε σήμερα και τι προηγείται ο ΣΥΡΙΖΑ στις δημοσκοπήσεις. Ποιος ο πραγματικός λόγος. Γιατί ο κόσμος λέει ότι θα σου πω πια δεν φοβάται θα πούμε από τον ευρώ. Γιατί ο κόσμος ξέρει πια ότι θα μείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ό,τι και να γίνει. Ό,τι μούρλα και να κάνει ο Αλέξης, έχουμε κλειδώσει τη θέση στην Ευρωζώνη. Ποιος την κλείδωσε, έχουμε τα φυσικά, κλειδώθηκε. Ο Σαμαράς την κλείδωσε. Αυτή είναι η αλήθεια. Και η παράταξή μας. Και η παράταξή μας, να ξέρετε, για την οποία πρέπει να είστε υπερήφανοι, κράτησε την Ελλάδα στην Ευρώπη τώρα, όπως έβαλε την Ελλάδα στην Ευρώπη ο αείμνηστος Κωνσταντίνος Καραμαλής τότε, κόντρα σε όλους και κόντρα σε όλα, που λέει το σύνθημα μιας εκεί πέρα της μνημονιακής εφημερίδος. Ο Καραμαλής, όταν φωνάζαν όλοι, εώ και να το ίδιο συνδικάτο, κράτησε την Ελλάδα στην Ευρώπη, μας με τα αποτυπωμένα κράτη. Και ο Σαμαράς, όταν φωνάζαν να καταγγείλουμε το μνημόνιο και να συγκρουστούμε με όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, κράτησε την Ελλάδα στην Ευρώπη και στο ευρώ. Γιατί αυτό είναι η παράταξή μας. Είναι η παράταξη της ευθύνης, είναι η παράταξη της επιθυνότητας, είναι η παράταξη του ελληνισμού. Και ξέρετε, θα πρέπει κάπου να σκεφτούμε πώς έφτασε η χώρα μέχρι εδώ. Γιατί την συζήτηση του γιατί φτάσαμε μέχρι εδώ δεν την έχουμε κάνει, αγαπητέ Λάζαρε και αγαπητέ Δάνη. Ποτέ δεν την κάναμε. Ίσως όταν με το καλό ξεφύγουμε οριστικά, να πρέπει να την κάνουμε. Ακούω συχνά το επιχείρημα, κυρίως από τηλεοπτικά παράθυρα, από δημοσιογράφους ή από πολιτικούς αντιπάλους, μα μπορεί να φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ. Φταίει ο
αριστερά. Πότε κυβέρνησε την Ελλάδα η αριστερά? Μην πείτε ότι δεν το έχετε ακούσει αυτό. Μπορώ εγώ θα πω κάτι. Ποιο νομίζω ότι κυβέρνησε την Ελλάδα αυτά τα χρόνια? Εμείς την κυβερνούσαμε? Η αριστερά την κυβερνούσε. Ξέρετε πώς την κυβερνούσε? Με έναν μηχανισμό που στις κοινωνίες είναι πολύ ισχυρότερος της κυβερνητικής εξουσίας. Λέγεται ιδεολογική υπεροχή. Κατάφερε η αριστερά στην Ελλάδα, εκμεταλλευόμενη ιστορικές συγκυρίες που δεν εξυπαρούσαν να αναλύσω, πολύ ευχαρίστω το κάνω, δηλαδή αν δεν εξυπαρούσαν θα πάει χρόνο. Να πείσει τον υπόλοιπο ελληνικό λαό ότι όταν λέει κάτι αριστερά είναι της μόδας, είναι σωστό, είναι προοδευτικό. Ενώ αν λέει κάτι δεξιά είναι συντηρητικό, είναι παροχημένο. Και δυστυχώς με αυτή την νοοτροπία κατάφερε να βάλει τους δικούς ανθρώπους στα πανεπιστήμια, να βάλει τους δικούς ανθρώπους στα κανάλια, να μην τολμάει να πει ένας δεξιός που αυτά είναι δεξιός, και ανάγκασε και τις κυβερνήσεις να λένε ακόμα και αν ήμασταν εμείς τα πράγματα ότι είμαστε η δεξιά ή η κεντροδεξιά, αλλά κυβερνάμε σαν να ήμασταν αριστερά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτό, κυρίες και κύριοι, πρέπει να το αντιμετωπίσουμε, να το σπάσουμε με θάρρος. Και θα σου πω κάποιο με ένα φίλο που έντατας μέσα μου είπε, θέλω να υπενθυμίσει αυτό που έλεγε σε μία εκπομπή. Δεν είναι δικό μου, αλλά θα σου το πω για να το ξέρετε, γιατί έχει ο χαρακτήρα του Ιωνού και για τις εκλογές όποτε και αν έρθουν. Ξέρετε, η ελληνική γλώσσα είναι μία μαγική γλώσσα. Τα έχει πει όλα. Έχουμε το προνόμιο να διαθέτουμε την πιο σοφή γλώσσα του κόσμου. Ο μεγάλος μας αρχαίος προπάπους, ο Πυθαγόρας, όταν τον ρωτήσανε ποιος είναι ο δεύτερος πιο σοφός μετά τον Θεό, όπου ο Θεός φυσικά είναι ο σοφός, είπε την εξής φράση, ο τα ονόματα θέμενος. Αυτός δηλαδή που έδωσε στην κάθε λέξη το πραγματικό της νόημα. Τόσο τέλεια φτιαγμένη ήταν η ελληνική γλώσσα. Ακούστε λοιπόν, θα σου πω κάποιο περισσότερο, δεν το ξέρετε. Ξέρετε τι σημαίνει δεξιός στα αρχαία ελληνικά? Ανοίξτε το όποιο λεξικό της αρχαίας ελληνικής θέλετε, για να μην το λέτε το μυαλό μου. Ανοίξτε το λεξικό των Little Lenskot, που είναι το νούμερο ένα λεξικό αρχαίας ελληνικής στον κόσμο και υπάρχει όλα τα παλαιστία της γης. Και είτε τι θα πει στα αρχαία ελληνικά η λέξη δεξιός. Επειδή οι αρχαίοι Έλληνες τους Ιωνούς τους πηγαίνανε με το πέταγμα των πουλιών, όταν ερχόταν ένα πουλί από τα δεξιά, όπως βλέπαν αυτοί, ερχόταν από την περιοχή που ανέτειλε ο ήλιος. Ήταν λοιπόν ο Ιωνός ευίωνος. Θα πηγαίναν τα πράγματα καλά. Ο δεξιός λοιπόν στα αρχαία ελληνικά είναι ο ευίωνος, ο ευφυής, ο εργατικός, ο τεμπέλης, ο δυσίωνος, από που φέρνει καταστροφή. Μπορείτε, δεν είναι δικό μου. Είναι των αρχαίων Ελλήνων. Αλλά οι νέοι Έλληνες το ξεχάσανε και παίρναν μια ζωή την αριστερά στα πράγματα για να φτάσουν μια Ελλάδα που βλέπετε σήμερα. Και να κρατικοποιήσουμε τις τράπεζες, ότι πρέπει λέει να τα κάνουμε όλα στο κράτος, ότι πρέπει να συγκρουστούμε λέει με τις αγορές, είναι κάτι καταπληκτικό. Η αριστερά λέει θα καταργήσει τις αγορές. Μα για φανταστείτε. Η αριστερά θα καταργήσει τις αγορές, θα πούμε κανόνα μετά από αυτό. Θυμήθηκα τι θα πει Λαφαζάνη στα κυπριακά. Έτσι θα είχε κάνει εδώ στην Κύπρο. Συγγνώμη θα σας το πω, αλλά έτσι είναι. Λαφαζάνη σημαίνει αυτός που λέει ανοησίες, που λέει τρέλες, που θα γίνει αυτά. Αν είχε άλλη το αυτό σημαίνει τα κυριακά. Το ερώτημα είναι, θα φέρουμε τους αριστερούς και τα Λαφαζάνη στην εξουσία? Εάν τους φέρουμε, με συγχωρείτε, είμαστε άξιοι της μοίρας μας, της κακιά προφανώς, της δυσίωνης και της χρυσούζικης, που πρόκειται να έρθει. Αλλά δεν θα τους αφήσουμε, σας διαβεβαιώ, το τι παίρνει η κυβέρνησή μας αλήθεια. Ξέρετε, σήμερα, γιατί πράγματι γίνονται λάθη. Πράγματι γίνονται λάθη. Μα ποιος από όσους κάνει δουλειά και δρά δεν κάνει λάθη? Λάθη δεν κάνει μόνο όσο είναι κλεισμένο στο σπίτι του. Όποιος δρά κάνει λάθη. Και καλό θα ήταν να αποφεύγω τα λάθη.
και σας το λέω εγώ που εργάζομαι σε πάγκο, εμένα με κοροϊδεύουν γιατί πουλάω βιβλία. Εγώ το θεωρώ τιμή μου που ζω από τη δουλειά μου. Εγώ έφυγα από το Υπουργείο την Τρίτη και την Τετάρτη και πέσα για να μπορώ να ζω την οικογένειά μου από τα βιβλία μου. Όσο και αν με κοροϊδεύει ο κ. Τσίπρας κι άλλοι. Όμως επειδή ζω από τον πάγκο, από τα βιβλία, ξέρω τι θα πει πηγή και θα πει δουλειά, όπως και πολλοί από εσάς. Σας καλώ να λογιστείτε όλοι. Έχει ξαναγίνει ποτέ στην ιστορία ρύθμιση τέτοια σαν και αυτή των 100 δόσεων που κάνει η κυβέρνηση Σαμαρά? Πηγαίναμε, θυμάμαι σαν τώρα, το έχω κάνει και εγώ σε προηγούμενα χρόνια, στην εφορία ιστορικά, ζητάγαμε να πούμε ένα βουλευτή να πάρει τηλέφωνο για να μας κάνουν 10, 20, 40 δόσεις και με τις προσαυξήσεις μέσα. Και ήρθε μια γενική ρύθμιση για 100 δόσεις και με κούρεμα των προσαυξήσεων. Ούτε στα πιο τρελά μας όνειρα δεν φανταζόμαστε αυτή τη διαρρύθμιση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μην τρέπει να το λέτε όταν παίρνει τα καφενεία. Είναι η καλύτερη ρύθμιση που έχει γίνει ποτέ στην ιστορία του ελληνικού κράτους. Σε ληξιπρόθεσμα χρέη. Και την κάναμε εμείς. Ακούστε τώρα. Αντί να λέμε αυτά, έπρεπε να συζητάμε για το λάθος, λέει, και την νομοτεχνική βελτίωση που έγινε στον Έλβια. Και στις δόσεις 100. Ακούστε όμως. Γιατί σε αυτή τη χώρα δυστυχώς δυστυχούμε, ασχολούμενοι πάντα με τα μικρά και αρνούμε να δούμε τα μεγάλα. Ξέρετε σήμερα ποια είναι η πρώτη είδηση σε όλα τα οικονομικά δελτία όλων των διεθνών μέσων μαζικής ενημέρωσης? Πάρτε ό,τι θέλετε. Bloomberg, BBC, Fox News, CNBC, ο Κασαπάω και τα άλλα όλα. Δεν είναι παιδί, το βλέπω ένα. Πάρτε όποιο κανάλι θέλετε στον κόσμο. Μόλις μπαίνει στο οικονομικό δελτίο. Ξέρετε ποια είναι η πρώτη είδηση? Θαύμα, λέει. Η Ελλάδα μετά από 6 χρόνια πέρασε από την ύφεση στην ανάπτυξη. Και όχι απλώς από την ύφεση στην ανάπτυξη. Αλλά παρουσιάσαμε, σύμφωνα με την Eurostat, το μεγαλύτερο δίκτυο ανάπτυξη σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και σε όλα τα άλλα δελτία έξω λένε, πώς κατάφερε η Ελλάδα πριν από 2 χρόνια την είχαμε να βγει από την Ευρωζώνη, από το ευρώ, την είχαμε να γίνει Συρία, να έχει εμβίλιο και μέσα σε 2 χρόνια έχει τη μεγαλύτερη ανάπτυξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς το κάναμε. Η κυβέρνησή μας το έκανε, ο Πρωθυπουργός μας το έκανε. Και θα πείτε πολλοί από εσάς τώρα και δικαίως. Ωραία μας τα λέει ο Γεωργιάδης, αλλά εμένα το παιδί μου είναι άνεργο. Ωραία μας τα λέει ο Γεωργιάδης, αλλά δεν θα πρέπει τους φόρους μου. Ωραία μας τα λέει ο Γεωργιάδης, μαγαζί μου έχει μικρό τζίρο. Πράγματι, αυτά συμβαίνουν. Λέτε να γίνεται μια χώρα να χρεοκοπήσει όπως χρεοκοπήσαμε στο Μάιο του 10 και αφού χρεοκοπήσει μετά να πηγαίνουν όλα καλά. Είπαμε, ο Αντώνης Σαμαράς είναι τρομερός πρωθυπουργός, αλλά δεν είναι ο Ιησούς Χριστός να κάνει θαύματα. Τι έχει όμως σημασία? Πού πήγαινε η χώρα τη μέρα που παρέλαβε την εξουσία ο Σαμαράς? Τρίμηνο με το τρίμηνο η ύφεση μεγάλωνε. Τρίμηνο με το τρίμηνο η ανεργία μεγάλωνε. Τρίμηνο με το τρίμηνο το χρέος μεγάλωνε. Τρίμηνο με το τρίμηνο η αβεβαιότητα μεγάλωνε. Πού είμαστε τώρα? Τρίμηνο με το τρίμηνο η ανεργία πέφτει. Λίγο. Θα θέλαμε γρηγορότερα, θα πω μετά γι' αυτό. Αλλά πέφτει. Από 27,7 πριν από ένα χρόνο, 25,9 τώρα. Τρίμηνο με το τρίμηνο η ανάπτυξη μεγαλώνει. Και φτάσαμε εκεί το οποίο έλεγα προηγουμένως. Τι θα πει αυτό? Ότι το καράβι που πήγε να πέσει στους καταράκτες μια γάρα έχει στρίψει. Και είναι έτοιμο να στρίψει τελείως για ξεφύγει. Και την ώρα που είναι έτοιμο να στρίψει για να ξεφύγει, έρχεται ένας Αλέξης Τσίπρας και ένα ΣΥΡΙΖΑ και τι κάνουνε? Πάνε κάτω στα μπάτια και βαράνε με τα σφυριά να ανοίξουνε τρύπες. Μη τυχόν και καταφέρει και ξεφύγει και δεν φυγιστεί, γιατί αν ξεφύγει και δεν φυγιστεί, αυτοί θα χάσουν την εξουσία. Αυτό είναι το μόνο το οποίο του συνέχει και τους κάνει να κάνουν όσα βλέπετε. Στις δόσεις 100 κλαίγανε στη Βουλή. Στα κόκκινα δάνεια σήμερα, όχι, είπανε στη Βουλή, ξέρετε τα κόκκινα δάνεια. Η μεγαλύτερη διαγραφή ιδιωτικού χρέους που γίνει στην Ελλάδα τα τελευταία 100 χρόνια. Μπορεί μια μικρομεσαία επιχείρηση με χρέη έως 2,5 εκατομμύρια, με τζίρο σχεδόν 2,5 εκατομμύρια, να κάνει κούρεμα χρέους 500.000 ευρώ. Ψηφίσανε όχι. Δεν τους άρεσε. Και το κάνουμε αυτό γιατί να κεφαλοποιήσαμε τις τράπεζες και τις κάνουμε δυνατές. Πώς θα τα κεφαλοποιήσαμε τους νόμους που ψηφίσαμε εμείς? Ψήφισε ένα νόμο από όλους αυτούς ΣΥΡΙΖΑ και δεν το ήξερα. Μας βρίζανε όταν το ψηφίσαμε. Γιατί είναι εύκολο να είσαι απ' έξω και να βρίζεις. Ξέρετε τι εύκολο που είναι? Ξέρετε τι εύκολο που είναι στην Ελλάδα να είσαι αντιπολίτευση? Λες όχι
σημείο το οποίο ξεκίνησα και τη μνήμη την οποία έχουμε δεν έχουμε τον παυτόν. Θέλω με μία μηχανή του χρόνου να πάμε όλοι μαζί λίγα χρόνια πίσω, όχι πολλά, λίγα. Τονίζω το λίγα, γιατί είναι εντυπωσιακό πόσο γρήγορα ξεχνάμε. Σεπτέμβριος του 2009, Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης, υποψήφιος πρωθυπουργός Κώστας Καραμαλής. Τι λέει στον ελληνικό λαό? Ελληνικέ λαέ, έχουμε μπει στον κυκαιώνα της διεθνούς κρίσεως, έχουν ανέβει τα επιτόκια, κινδυνεύει η οικονομία μας, πρέπει να κάνουμε λίγο υπομονή. Τι πρότεινε? Να παγώσουμε τους μισθούς και τις συντάξεις και να παγώσουμε τις προσλήψεις για 5 χρόνια. Έπεσε να τον φάει το σύμπαν! Το σύμπαν! Και φύγε μια εβδομάδα μετά ο όψιμα αντιμνημονιακός, από ό,τι ακούω τον τελευταίο καιρό, Γιώργο Μαδρέου. Και τι είπε? Λεφτά υπάρχουν. Και τι έκανε ο ελληνικός λαός, αγαπητέ κινηματογράφος, στην συνέντευξη? Εψήφισε τα λεφτά υπάρχουν. Και τι έγινε αφού εψήφισε τα λεφτά υπάρχουν? Χρεοκόπησε, μπήκε στο μνημόνιο, έφαγε απολύσεις, ανεργία, ύφεση. Συγγνώμη. Ανεύθυνος τον λαό που έδωσε το 4% στον Γιώργο Μανδρέου. Οι δημοσιογράφοι που τον υποστήριζαν, αυτοί που έλεγαν τι ωραία που τα λέει αυτός ο καλός άνθρωπος, ανεύθυνοι ήταν όλοι αυτοί. Τον βγάλανε. Τον φάγανε στη μάπα, γίνανε το ψωγέλι τους. Ερχόμαστε ως το σήμα. Πήραμε τη χώρα που κύψα σήμα. Και είναι η χώρα εδώ που είναι σήμερα. Που ναι, θα θέλαμε να έχουμε δουλειά όλα τα παιδιά. Αλλά σιγά σιγά αρχίζουν και βρίσκουν κάποια παιδιά. Και έρχεται ο άλλος και λέει, δεν λέει λεφτά υπάρχουν. Ο Τσίπρας λέει κάτι πολύ πιο ανέσχυτο. Λέει πολλά λεφτά υπάρχουν. Άπειρα λεφτά υπάρχουν. Λεφτά να φάνε και κότες, λέει ο Τσίπρας. Ποιο τα λεφτά? Των άλλων Ευρωπαίων που θα πάμε να τους τα φάμε. Λες και οι άλλοι Ευρωπαίοι περιμέναν τον Τσίπρα πότε θα τους φάει τα λεφτά. Προσέξτε. Εάν ο ελληνικός λόγος τώρα ξανακάνει την ίδια επιλογή. Και πάνε οι δημοσιογράφοι και υποστηρίξουν αυτές τις αρμούδες. Αυτά τα ψέματα. Αυτές τις ντροπές. Γιατί περί τροπών πρόκειται. Να λες το λαό τέτοια ανέσχυτα ψεύδι. Για να πάρει την εξουσία. Ποιο τροπιαστικό πράγμα αυτό δεν υπάρχει. Και ο λόγος ψηφίζει. Μετά θα κλεγόμαστε πάλι γιατί θα μπαίνουμε σε μνημόνιο, θα είμαστε στην ανέχεια, θα αρχίζει η ανεργία να ανεβαίνει, θα χάσουν τις δουλειές και αυτοί που τους έχουνε. Θα στεναχωριόμαστε μετά. Λοιπόν, για να μην στεναχωριόμαστε μετά, λέω να κάνουμε κάτι καλύτερο. Να τρέξουμε όσο προλαβαίνουμε και όσο μπορούμε τώρα, για το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν, να κρατήσουμε τη χώρα μας σταθερή και όρθια, να δώσουμε δύναμη στον Σαμαρά να συνεχίσει. Έχουμε φτάσει στο τέλος, έχουμε φάει το γάιδαρο και μένει η ουρά. Είναι κρίμα να την άξουμε όλα στον αέρα τώρα. Είναι πραγματικά κρίμα. Και έχω λίγο να εξηγήσω γιατί αυτά που λέει ο κ. Τσίπρας είναι οι χαρακτηρισμοί που προανέφερα και ήμουν εξαιρετικά ευγενής γιατί είμαι σε πολιτικές ακροατήριο. Και θα με πω πολύ χειρότερο. Για να δούμε λίγο τι έγινε τον τελευταίους 2-3 μήνες στην Ευρώπη. Να δούμε λίγο τι έγινε, ρε παιδάκι, με καταλάβατε. Ποιο είναι το βασικό επιχείρημα που χρησιμοποιεί η αριστερά όλο αυτό το διάστημα και το χρησιμοποιούν και διάφοροι δημοσιογράφοι ως μεγάλη ανακάλυψη? Γιατί στην Ελλάδα όλοι έχουν βρώμικη άποψη. Εγώ έχω κάτσει σε τραπέζι υπουργός του κ. Παπαδήμου στην Ευρώπη και ξέρω πώς ήταν το κλίμα τότε. Ξέρετε πώς ήταν το κλίμα? Τι κλίμα παρέλαβε ο Σαμαράς? Πήγαινε στο Συμβούλιο Υπουργών και φέρανε 26 μπουκάλια νερό. Στον Έλληνα υπουργό δεν φέρνω νερό. Σε κοιτάνε όμως τι. Ακόμα εδώ είστε εσείς. Δεν έχετε φύγει ακόμα. Αυτό το κλίμα στην Ευρώπη. Λέει λοιπόν η αριστερά, ακούστε τι λέει. Έχουμε λέει 300 δισεκατομμύρια χρέος. Και είπε ο κύριος Μιλιός προχθές, αν δεν μας δίνουν τις δόσεις, δεν θα πληρώνουμε το χρέος. Θα τους εκβιάσουμε, λέει, με το χρέος. Μα, δεν μου λέτε. Να εκβιάσεις με 300 δισεκατομμύρια και είσαι μια χώρα του μεγέθους Ελλάδος, στη θέση που είναι η Ελλάδα, με τα εξωτερικά θέματα που έχει η Ελλάδα, με τα δημοσιογραφικά συνέχεια, και μπορεί να εκβιάσεις μία. Αν είσαι εκεί δημοσιογράφος, το λέτε είσαι μαθηματικός, η Γαλλία και έχεις όχι 300 δισεκατομμύρια, αλλά 2.000 δισεκατομμύρια, δηλαδή 2-3 εκατομμύρια. Μπορείς να εκβιάσεις περισσότερο ή λιγότερο.
Προφανώς περισσότερο. Έλεγχο μαζί και την Ιταλία, που έχει άλλα 2.000 δισεκατομμύρια χρέος. Λέει στο σύνολο 4 δισεκατομμύρια. Μπορεί να εκβιάσει περισσότερο ή λιγότερο. Προφανώς περισσότερο. Έχετε καταλάβει τι έγινε τη Γαλλία και την Ιταλία εδώ και λίγες εβδομάδες. Σηκώθηκαν οι δύο αυτές χώρες και έστειλαν ένα σχέδιο προϋπολογισμού στις Βρυξέλλες έξω από το όριο που έχει στη δίκτυο Μάστερ και το 3% έλλειμμα. Και είπαν υπερήφανα οι ηγέτες του λαού τους, δεν θα μας κάνουν κουμάντο οι Βρυξέλλες. Προσέξτε, δεν είχε τίποτα από τους εκβιασμούς που λέμε θα κάνουμε εμείς. Δεν είπαν οι άνθρωποι πάνε να φάμε τα λεφτά των άλλων. Αυτά είναι τις αγορές. Αυτές οι δύο χώρες σημειωτέων δανείζονται με υψηλότερα επιτόκια και δανείζουν σε εμάς με λιγότερα όλο αυτό το διάστημα. Είπαν κάτι πολύ απλούστερο όσον υποτίθεται θα πει ο Μέγας Αλέξης Τσίπρας, που είναι Ναπολέον Μποναπάρτης Ιούλιος Κέσσαρ και Μέγας Αλέξης στη συσκευασία αριστερού κατά Λουσία Μανθού. Προσέξτε λοιπόν, προσέξτε. Είπαν απλώς δεν θα κάνουμε 3% έλεγχο, θα το κάνουμε 3,7% και θα φτάσουμε στο 3% σε 1,5 χρόνο. Λοιπόν, μάθατε τι έγινε στη συνέχεια, αφού κάνατε αυτές τις μεγάλες και έτσι και βαρισίματες δηλώσεις. Μετά από λίγο γύρισαν στις πατρίδες τους και ψηφίσαν προϋπολογισμό όπως τον ήθελε η Ευρωπαίοι. Και τώρα ο Ρέντσι, χθες που μιλάμε, είχε διαδηλώσει όλη την Ιταλία, τον βάλαμε ψηφίσει κάτι εργασιακούς νόμους, που αν τους λέγαμε εμείς εδώ, προδότες θα τους ανεβάζαμε και ερμανοτολιά θα μου κατεβάζαμε. Και το κάνει στην Ιταλία ο αριστερός Ρέντσι. Ο οποίος αριστερός Ρέντσι εξελέγει λέγοντας Ιταλούς, εγώ θα κάνω καλύτερη διαπραγμάτευση. Δεν ξέρω αν σας θυμίζει κάτι αυτό, αν το έχετε ξανακούσει. Λοιπόν, αυτός που έκανε την καλύτερη διαπραγμάτευση κλαίει ακόμα. Γιατί αυτό λέγεται συσχετισμοί δυνάμεων. Λέτε τώρα στα αλήθεια. Ας πάμε στην προσωπική μας ζωή. Έχετε δανείσει εσείς λεφτά σε μένα. Πολλά λεφτά. Και είστε εσείς με άλλους 10 φίλους σας πανίσιους. Και θα ξύνω μια μέρα, θα σας πω χάχα, τη σκρόβιζα. Θα σας πάω τα λεφτά. Εσείς θα είστε χαρούμενοι. Εσείς θα μου φερθείτε με ευγένεια. Θα μου πείτε, φερτί ωραία, τι καλό παλικάρισες, δεν σε κάναμε γαμπρό. Δεν μας το λέει γρηγορότερα να μας τα πας καλύτερα. Αυτό λέει ο Αλέξης Τσίπρας ότι θα κάνει. Και επειδή ξέρω ότι δεν στέκει, φτάνουν στους πλήρες παραλογισμούς. Ακούσε τι έλεγε προχθές ο καθηγητής κ. Μητρόπουλος. Όταν το ρωτούσα στο ΜΕΚΑ, πώς θα πετύχετε αυτή τη διαγραφή του χρέους, δεν μας λέτε και εμάς να το μάθουμε. Είπα θα το ζητήσουμε. Προσέξτε, θα τη ζητήσουμε. Ωραία, λέει ο οικονομέας, και άμα σας πούν όχι, τότε θα τη ζητήσουμε πάλι. Και άμα σας πούν ξανά όχι, πάλι θα τη ζητήσουμε. Στο τέλος θα μας χρειαστεί, λέει, θα βάλουμε ένα τσαντήρι και θα κάνουμε μέσα από το σπίτι της κυρίας Μέρκελ και θα την παρακαλάμε να μας το διαγράψει. Αυτή είναι η διαπραγματευτική τακτική καινούργια, η σκληρή, η περήφανη, την οποία φέρνει ο ΣΥΡΙΖΑ δίθεν ως νέα μεγάλη εφεύρεση. Θέλω να τους ψηφίσετε. Ψηφίστε τους. Εγώ δεν θα κρατήσω, αλλά αυτό τελικά. Η δημοκρατία είναι πανίσχυρη και μας αρέσει και ο λαός μπορεί να ψηφίζει ό,τι θέλει. Εμένα η βασική μου διαφωνία είναι μετά να μην κλεγόμαστε. Το ψηφίσαμε τον Γιώργο Παπανδρέου πρωθυπουργό. Το ψηφίσαμε. 44% πήρε. Και ακούστε και εγώ όχι, αλλά το ψήφισαν οι Έλληνες, η πλειοψηφία. Ακούστε όμως το καλύτερο που ψηφίσει στην Ελλάδα. Και η Ελλάδα είναι και δύο αίμνους χρονιές Καραμαλής. Είμαστε ένα πέρα από το νοσοκομείο. Ακούστε το καλύτερο. Τώρα εδώ έχει το εξής οξύμορο και αντιφατικό. Τα 3/4 όσων σήμερα υποστηρίζουν Αλέξη Τσίπρα, τα κομματικά του στελέχη, αυτοί οι βουλευτές του πολύ, ήταν αυτοί που ψηφίζει Γιώργο Παπανδρέου για 9 ήδη. Ενώ ήδη και ως φυσικές οντότητες. Οι ίδιοι που ψηφίζαν Γιώργο Παπανδρέου για 9, οι ίδιοι που ψηφίζαν 40 χρόνια Πασό, λένε τώρα, με τον Πασό δεν έχω καμία σχέση, τι φταίω εγώ που δεν κυβέρνησα και τον Γιώργο Παπανδρέου δεν θέλω να τον ξέρω. Και οι ίδιοι άνθρωποι το φέρανε. Οι ίδιοι. Γιατί στην Ελλάδα πραγματικά ό,τι θες μπορεί να ακούσεις και ό,τι θέλει ο καθένας μπορεί να λέει. Όμως θα πω και κάτι ακόμα πέρα της οικονομίας. Η διασάλευση της πολιτικής και κυβερνητικής σταθερότητας αυτή τη στιγμή μπορεί να φέρει προβλήματα πολύ μεγαλύτερα από όσα φανταζόμαστε. Υπό την έννοια αυτή θα σας πω κάτι. Η σημερινή ιστορία με την ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ και τους Αμερικάνους έχει μια θετική οπτική πέρα της Αμερικής. Δεν ξέρω να μάθω τι έγινε. Έβγαλε ο ΣΥΡΙΖΑ μια ανακοίνωση για την επέτειο του Πολυτεχνείου, στην οποία έγραφε η Αμερικανοκίνητη Χούντα. Βγήκε η Αμερικανοκίνητη Χούντα, καλά αυτό το κάνουμε κάθε χρόνο, είναι πιπίλα πολλών ετών στην Ελλάδα να τα πολιτεύσω. Κάτι έγινε, δεν ξέρω ακριβώς τι, και μετά από μια ώρα απεσύρθη η δήλωση και
Παρασκευή και ορθή επανάληψη η διαδήλωση χωρίς τα Αμερικανοκίνητη τη Χούντα. Είναι επαναστάτες τα παιδιά. Αλλά όχι και τόσο. Όχι και τόσο. Είναι ένα δείγμα οριμών τους. Τους καλοφορούμε σε χαστιά και στο ΝΑΤΟ, το οποίο μας είπαν στη Βουλή ότι θέλουν να καταργήσουν. Θα καταργήσουν το ΝΑΤΟ ο Τσίπρας. Προσέξτε, λέει, θα επιβάλλει και τις άλλες χώρες των ΝΑΤΟ να το διαλύσουν για να φύγουν, γιατί θα τους κάνει τα ο Αλέξης. Απορώ πώς θα πιστεύουμε στη χώρα αυτή και τι μπορούμε να μιλάμε με αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, ακούστε μας, γιατί απαντάει σοβαρά. Σήμερα έγινε μια σημαντική μεταβολή, άλλη μια, σήμερα είναι καλύτερα για την Ελλάδα και την κυβέρνηση. Είναι πραγματικά κρίμα που αυτή η ιστορία του έφυγε μας έχει στερήσει να πούμε στο λαό τις μεγάλες και τις σημερινές επιτυχίες. Σήμερα έχουμε μια τεράστια επιτυχία στην εξωτερική πολιτική της χώρας. Σήμερα έκανα ανακοίνωση για πρώτη φορά οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ότι ο τουρκικός κάφρος Μπαρμπαρός είναι παράνομο να βρίσκεται στην ναό της Κύπρου και πρέπει να αποχωρήσει. Μέχρι τώρα οι Αμερικάνοι λέγανε χθες θέλουμε να τα βρουν οι δύο λαοί και να έχουν ειρήνη και ευστάθεια κτλ. Σήμερα για πρώτη φορά οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είπανε είναι παράνομο αυτό που κάνει η Τουρκία, σηκωθεί να φύγει. Ξέρετε πόσο σπουδαίο είναι αυτό. Ξέρετε τι αποδεικνύει αυτό. Ότι η κυβέρνησή μας δεν έχει επιτυχίες μόνο στον τομέα της οικονομίας που λέει η Eurostat. Αλλά έχει πολύ μεγάλες επιτυχίες στην εξωτερική πολιτική. Θυμάστε ότι η Ελλάδα ήταν μονίμως η απομονωμένη χώρα. Θυμάστε που λέγαμε μεταξύ μας είμαστε έθνος ανάδελφων. Θυμάστε που οι Τούρκοι είχαν πάντα όλες τις γειτονικές χώρες και τις μεγάλες δυνάμεις να υποστηρίζουν τα δικά τους συμφέροντα. Και τα αφαιρέθηκε το πλήρωμα του χρόνου. Και τώρα που είναι να κρυθεί το μέλλον όχι της επόμενης γενιάς, το μέλλον των επομένων 10 γενεών. Γιατί ο ρηκτός πλούτος που υπάρχει στην ελληνική αόρος σε φυσικό αέριο και πετρέλαιο δεν είναι για να ζήσουμε εμείς και τα παιδιά μας. Είναι για να ζήσουμε εμείς τα δισέγγονά μας και τα δισέγγοντα των δισεγγόνων μας. Και σε αυτή τη στιγμή τι έχει πετύχει η ελληνική κυβέρνηση. Όλες οι χώρες της περιοχής να είναι υπέρ των ελληνικών συμφερόντων και κατά της Τουρκίας και το κυριότερο. Και όχι και η Ελλάδα και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής πάντων και η Ελλάδα σήμερα. Τι σημαίνει αυτό. Συμφέρον της πατρίδος είναι που κινητοποιεί εμάς τους δεξιούς.
Το συμφέρον της πατρίδος είναι που μας ορίζει. Το συμφέρον της πατρίδος είναι που μας εμείς δεν θυμόταν. Και ναι, το συμφέρον της πατρίδος είναι να μείνω σαν άνθρωπο την Υπουργία, όχι γιατί είναι φίλος μας για την Νέα Δημοκρατία, απλώς και είμαστε Νέα Δημοκρατία. Αλλά γιατί αυτά τα δύο χρόνια δεν υπάρχει κανένα στην χώρα, ο πιο φανατικός πολιτικός αντίπαλος, που να μην αναγνωρίζει ότι ο άνθρωπος αυτός εργάζεται το πρωί μέχρι το βράδυ, είναι κάθε μέρα εκεί, παρέλαβε τη χώρα στο χάος και την έχει φέρει όπως σας είπα. Γι' αυτό πρέπει να είναι πρωθυπουργός ο Αντώνης Σαμαράς, γι' αυτό είναι να τρέξει. Δεν θέλω να σας κουράσω, γιατί θέλω να ακούσω με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τον Λάζαρο και τον απολογισμό του έργου. Θέλω να πω δύο λόγια πριν κατέβω από το βήμα. Και αφού ευχαριστήσω για την εξαιρετικά τιμητική αυτή πρόσκληση, δύο λόγια του φίλου μου τον Λάζαρο Ζαδαρίδη. Ξέρετε, με τον Λάζαρο είμαστε σειρά. Όσοι που πάσχουν αυτό ξέρουν τι εννοώ. Μπήκαμε στη Βουλή μαζί το 2007. Και πρέπει να σας πω ότι το να έρθω εδώ σήμερα δεν ήταν εύκολο για μένα. Το κόμμα με έχει βάλει να πάω σε περίπου 10 πόλεις τις επόμενες εβδομάδες να μιλήσω σε διάφορες κομματικές εκδηλώσεις 40 χρόνια της Νέας Δημοκρατίας. Και η ιδέα ότι θα φεύγω συνέχεια από το σπίτι μου και θα αφήνω και την Ευγενία και τον Μπέμπι τώρα μόνος τους και άλλα παιδιά δεν μου είναι καθόλου ευχάριστη. Κατά συνέπεια, δύσκολα θα αναλάμβανα την πρωτοβουλία να κάνω τις 10 πόλεις 11 και να έρθω απλώς στη Βέρεια γιατί με κάλεσε ένας φίλος μου συνάδελφος βουλευτής. Αλλά ο Λάζαρος δεν είναι απλώς ένας φίλος μου συνάδελφος βουλευτής. Είναι ένας από αυτούς που βαθύνεται εκτιμώ. Είναι ένας από αυτούς που έχει έρθει στο Υπουργείο Υγείας στην Υπουργεία μου 70 φορές για θέματα του νομού. Είναι ένας από αυτούς που όσο και να διαφωνούσε και να κάναμε συζητήσεις για λάθος ένα, λάθος δύο, ήταν εκεί πειθαρχημένος και ακόμα και όταν αδικείται είναι εκεί και στηρίζει την κυβέρνηση. Αυτή, κυρίες και κύριοι, είναι η ορθή πολιτική συμπεριφορά ενός υπευθύνου πολιτικού ανδρός και ναι, μπορώ να το πω με υπερηφάνεια ότι είμαι πολύ ευτυχής και θεωρώ πολύ τιμητικό που ο Λάζαρος Ζαδαρίδης με θεωρεί φίλο του. Και πράγματι και εγώ τον θεωρώ και γι' αυτό είμαι εδώ σήμερα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, σας ευχαριστώ για την θερμή υποδοχή, σας ευχαριστώ για τον τόσο πολύ κόσμο και την πολύ μεγάλη προσέλευση και πάρα πολύ ευχαριστώ τον φίλο μου Λάζαρο Ζαδαρίδη για αυτή την πολύ ωραία βραδιά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Γεωργιάδη για τις πολύ πολύ εύστοχες και περιστατωμένες αναλύσεις και παρατηρήσεις του.